Τώρα μιλάμε. Καλησπέρα λοιπόν ξανά. Για πείτε μου αν ακούτε. Ωραία. Εντάξει. Πρέπει να είμαστε εντάξει λογικά. Έχει μαζευτεί σιγά σιγά εδώ και η ομάδα. Μαρία δεν μας ακούει. Μαρία. Η Μαρία, ποια Μαρία όμως? Σαβαρή. Όχι. Υπάρχει... Μαρία Αναστοπούλου που λέει εδώ. Ναι. Λοιπόν. Μαρία, αν με ακούς τώρα, για γράψε ένα σχόλιο. Η Αναστοπούλου Μαρία. Α, εντάξει, δεν το είχα δει. Ναι. Οκ. 10 χρήστες, 11 ακροατές. Ωραία, σε 2-3 λεπτά ξεκινάμε. Θα κάνουμε λοιπόν μια εισαγωγή, παιδιά. Για και σε εσάς εδώ να πω την καλησπέρα μου και εδώ στον κόσμο. Σήμερα, τρίτη συνάντηση, θα κάνουμε κατασκευαστικά θέματα. Εφόσον δείξαμε τη χρήση των κινητήρων, των αισθητήρων και όλο το βασικό εξοπλισμό του κουτιού, τώρα θα μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε κάποια θεματάκια κατασκευαστικά. Επιλέξαμε, κυρίως ο Δημήτρης, ο κύριος Κλαβογέννης, επέλεξε να κάνει ένα... Δεν έχουμε φτιάξει το τετράτροχο ακόμα. Ποιο τετράτροχο? Ναι, ωραία. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το ξεκινήσουμε και θα το πάμε μαζί. Αλλά ούτε και εδώ ο κόσμος έχει κάτι. Απλά λέω ότι σήμερα το μάθημα θα περιστραφεί γύρω από την έννοια των γραναζιών. Δηλαδή θα ασχοληθούμε με γρανάζια σήμερα, να εξηγήσουμε δηλαδή το ρόλο που παίζουν τα γρανάζια και τις χρήσεις που έχουμε, τι μπορούμε να πετύχουμε με αυτά. Και καλησπέρα και στην ΚΟ. Και σιγά σιγά λοιπόν θα μπορέσουμε να μπούμε στο νόημα του πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια εξαρτήματα που δεν είναι τόσο προφανής η χρήση τους για όλους. Αυτά εδώ τα γρανάζια. Γιατί όλοι μπορούν να παίξουν με τα τουβλάκια, αλλά τα γρανάζια δεν είναι σε όλους προφανές το τι κάνουν. Θα δείξουμε δύο διαφορετικές χρήσεις των γραναζιών. Η μία είναι για να ανεβάσουμε ή να κατεβάσουμε ταχύτητα και αντίστοιχα να κατεβάσουμε ή να ανεβάσουμε δύναμη στον κινητήρα. Θα το κάνουμε δηλαδή πιο δυνατό ή πιο γρήγορο. Δεν μπορείς να κάνεις και τα δύο. Όταν κερδίζεις σε δύναμη, χάνεις ταχύτητα και το αντίστροφο. Ενώ επίσης μία άλλη δυνατότητα που έχουμε με τα γρανάζια είναι να μπορούμε να μεταδίδουμε κίνηση με τον ίδιο κινητήρα σε πολλά διαφορετικά σημεία. Δηλαδή, αν θέλω εγώ με ένα κινητήρα να κινήσω
2, 3 ή 4 σημεία πάνω στο ρομπότ μου, ξέρω εγώ 3 ρόδες, 5 ρόδες, 6 ρόδες, μπορώ με γρανάζια να μεταφέρω την κίνηση σε όσα σημεία θέλω στο ρομπότ. Οπότε δηλαδή να κάνω μία κίνηση με τον κινητήρα και ταυτόχρονα να κινούνται πολλά πράγματα πάνω στο ρομπότ. Αυτά τα δύο θα τα δείξουμε και τα δύο σήμερα, με κάποιες δραστηριοτητούλες μικρές. Δεν θα έχει προγραμματισμό καθόλου σήμερα, θα έχει μόνο κατασκευή. Την άλλη εβδομάδα προετοιμάζουμε ένα ολοκληρωμένο σενάριο, το οποίο θα λειτουργήσει και σαν τελική δοκιμασία, δηλαδή ουσιαστικά για όσους έχουν παρακολουθήσει το workshop από την αρχή, σαν μια δοκιμασία ολοκληρωμένη, με την οποία θα μπορεί κανείς και επανάληψη, αλλά και εφαρμογή να κάνει σε όλα όσα άκουσε και όλα όσα πήρε από το workshop όλο αυτό τον καιρό. Δηλαδή, θα συνδυάζει και κατασκευή, ελεύθερη πια κατασκευή, θα συνδυάζει και προγραμματισμό και θα έχει σαν σκοπό πάνω σε μια συγκεκριμένη πίστα να ξεπεράσεις κάποιο συγκεκριμένο εμπόδιο, μια συγκεκριμένη δοκιμασία. Το χτίζουμε, το ετοιμάζουμε και την άλλη εβδομάδα θα σας το παρουσιάσουμε. Ναι. Είναι και ο Βαγγέλης μέσα. Ο Βαζίνας, ναι. Όχι. Εγώ μιλάω. Το ξέρω τι μου πει. Απλά στο είπα εσένα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε, Δημήτρη. Ωραία, λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε σιγά-σιγά. Να πούμε πρώτα 2-3 εισαγωγικά πράγματα. Αυτά που βλέπετε εδώ είναι όλα τα γρανάζια τα οποία περιλαμβάνονται μέσα στο βασικό κουτί που έχουμε μπροστά μας. Τα γρανάζια δηλαδή του NXT, του Education. Αυτά εδώ δεν είναι όλα βέβαια στις ίδιες ποσότητες. Συνήθως έχει από 4. Λοιπόν, το 20 είναι, δεν υπάρχει αυτό. Αυτό είναι στα έξτρα δομικών στοιχείων. Ναι, υπάρχουν λοιπόν κάποια πράγματι, αυτό εδώ, με τα 20 δόντια το flat, καθώς και αυτό εδώ, αυτά εδώ, αν δεν κάνω λάθος, δεν υπάρχουν στο βασικό κουτί και υπάρχουν στο έξτρα κουτί το μπλε, που είναι ένα κουτί έξτρα δομικών στοιχείων που έχει πολύ περισσότερα πράγματα μέσα. Εκτός του ότι έχει έξτρα ποσότητες από τουβλάκια και μερικά έξτρα εξαρτήματα που δεν υπάρχουν στο βασικό και έρχονται να σου συμπληρώσουν κάποιες βασικές ανάγκες. Στα γρανάζια, η κυριότερη μονάδα μέτρησης, ουσιαστικά σύγκρισης μάλλον μεταξύ τους, είναι τα και έχουν γύρω-γύρω. Απλό είναι. Δηλαδή, παίζει μεγάλο ρόλο, φυσικά είναι η διάμετρος του γραναζιού, αλλά επειδή δεν μπορείς να μετρήσεις εύκολα τη διάμετρο του γραναζιού, να ξέρεις ποια είναι η διάμετρος του, πρακτικά το κάνεις αυτό μετρώντας τα δοντάκια. Επειδή τα δοντάκια είναι με την ίδια πυκνότητα γύρω-γύρω τοποθετημένα, ουσιαστικά έχουν ανάλογη σχέση ο αριθμός των δοντιών με την διάμετρο του γραναζιού. Και άρα είναι μια μονάδα μέτρησης εφικτή για μας, εύκολη να την καταλάβουμε. Οπότε λοιπόν, όταν θέλουμε να συγκρίνουμε αν ένα γρανάζι είναι μεγαλύτερο ή μικρότερο από κάποιο άλλο, μπορούμε να μετράμε τα δοντάκια που υπάρχουν γύρω-γύρω, το οποίο μας δίνει ακριβώς αυτό που θέλουμε να μάθουμε. Εδώ τα βλέπετε τοποθετημένα κατά σειρά. Υπάρχει φυσικά και αυτό εδώ το worm gear, το οποίο είναι ένα ιδιαίτερο γρανάζι, που είναι σπήρωμα, δεν είναι γρανάζι. Έχει και αυτό. Με τα γρανάζια μπορεί κανείς να κάνει αυτά τα πραγματάκια που αναφέρουμε εδώ. Δηλαδή, κυρίως τα χρησιμοποιούμε για να κάνουμε η μείωση, όπως σας είπα και πριν στην εισαγωγή μου, της ταχύτητας και αντίστοιχα
της δύναμης του κινητήρα. Δηλαδή, να μπορέσουμε, ενώ ο κινητήρας βγάζει μία δύναμη α, να την κάνουμε 2α, 3α, 2,5α ή οτιδήποτε. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε αυτό με την ταχύτητα. Δηλαδή, ενώ ο κινητήρας σου βγάζει μία ταχύτητα α, να ανεβάσεις ή να κατεβάσεις. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι όσο αυξάνουμε την ταχύτητα που αποδίδει ένας κινητήρας, τόσο βάζουμε ουσιαστικά τη δύναμη και την πίεση που μπορεί να ασκήσει. Έτσι. Το δεύτερο που μπορούμε να κάνουμε με τα γρανάζια είναι ουσιαστικά να μεταδώσουμε την κίνηση που παράγει ο κινητήρας σε πολλά διαφορετικά σημεία. Άρα με ένα κινητήρα να κινώ 2 ή περισσότερα σημεία του ρομπότ. Και το τρίτο είναι με τα γρανάζια μπορώ να πετύχω να αλλάξω άξονα κίνησης. Δηλαδή μπορεί, για παράδειγμα, μία κίνηση που γίνεται στο επίπεδο χύψη, να τη μεταδώσω κατά μήκος του άξονα Z. Να αλλάξω γωνία δηλαδή ουσιαστικά. Εντάξει, αυτό γίνεται προκειμένου να μεταδώσω την ταχύτητα από τον κινητήρα μου σε άλλη γωνία. Και το κάνω βάζοντας τα γρανάζια μου, όχι το ένα δίπλα άλλο, όπως η κλασική εικόνα που έχουμε όλοι στο μυαλό μας, δηλαδή τα γρανάζια το ένα με τα δοντάκια να επάπτεται στο άλλο και παράλληλα μεταξύ τους, αλλά σε κάθετη σχέση μεταξύ τους. Όπου δηλαδή ουσιαστικά το ένα μεταδίδει την κίνηση του άλλου με γωνία 90 μοιρών. Αυτό το πράγμα μπορεί να το κάνεις για να μεταφέρεις κίνηση και σε άλλους άξονες. Αυτά βέβαια λίγο θεωρητικά τώρα, έτσι όπως τα λέμε, έτσι. Πάμε κατευθείαν στο πρώτο μας παράδειγμα, ώστε να εξηγήσουμε αυτό που εννοούμε. Αν παρατηρήσουμε λίγο αυτό το σχέδιο, ένα σχέδιο στο οποίο υπάρχει μία σύνδεση ενός τροχού με ένα κινητήρα. Παρατηρούμε ότι ο τροχός δεν είναι άμεσα κουμπωμένος πάνω στον κινητήρα, αλλά είναι συνδεδεμένος με ένα γρανάζι που με τη σειρά του είναι συνδεδεμένο σε ένα δεύτερο γρανάζι και αυτό πάνω στον κινητήρα. Δηλαδή, ο κινητήρας δεν μεταδίδει την κίνηση του άμεσα στον τροχό, αλλά με ένα σύστημα 2 γραναζιών τη μεταδίδει στον τροχό. Αυτό επηρεάζει την τελική ταχύτητα του τροχού και την τελική του δύναμη. Πιστεύουμε ότι αυτός ο τροχός, αν ο κινητήρας κινείται με ταχύτητα 50%, ο τροχός κινείται αυτός γρηγορότερα ή αργότερα, τι πιστεύουμε? Αργότερα? Τι λέτε? Ακούσουμε έτσι λίγο. Πολύ σωστά. Πιο μεγάλο το γρανάζι το πάνω, άρα πιο λίγες στροφές. Πάρα πολύ σωστά. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε ότι όταν δύο γρανάζια γειτονικά, που εφάπτονται δηλαδή το ένα στο άλλο, κινούνται και το ένα είναι μικρότερο από το άλλο, για τις ίδιες στροφές του κινητήρα, το μικρό γρανάζι κάνει περισσότερες περιστροφές από το μεγάλο. Άρα, το μεγάλο κινείται εκ των πραγμάτων, κινεί τον τροχό πιο αργά. Συνεπώς, όταν από μικρό πάμε σε μεγάλο γρανάζι, επιβραδύνουμε την κίνηση. Ενώ όταν από μεγάλο γρανάζι πάμε σε μικρό, την επιταχύνουμε. Για να δούμε λίγο πώς υπολογίζουμε το πόσο επιβραδύνεται ή πόσο επιταχύνεται το κινητήρα με βάση τα γρανάζια που βάζουμε. Εμείς μπορεί να θέλουμε κάτι συγκεκριμένο να πετύχουμε. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε την κίνηση επί 2, επί 3, ή δια 2, ή δια 3. Ο τρόπος με τον οποίο τον υπολογίζουμε είναι απλά μαθηματικά, πάρα πολύ απλά μαθηματικά. Προσέξτε λίγο το παράδειγμα στην διαφάνεια. Αυτά τα δύο συγκεκριμένα γρανάζια που βλέπουμε στο σχήμα εκεί, το ένα είναι πάνω στον κινητήρα προσαρμοσμένο, έχει 4 δόντια, και το μικρό που είναι από πάνω έχει 8. Η αναλογία μεταξύ τους, αν κάνουμε δηλαδή απλοποίηση ουσιαστικά, είναι 3 προς 1. Έχει 3 φορές περισσότερα δόντια το γρανάζι πάνω στον κινητήρα από το άλλο. Άρα, το μικρό γρανάζι που είπαμε ότι κινείται πιο γρήγορα από το μεγάλο, κινείται 3 φορές πιο πολύ. Είναι πολύ απλό το πράγμα. Άρα, όσες φορές περισσότερα δόντια έχει ένα γρανάζι από το άλλο, τόσες φορές κινείται. Ή το ανάποδο. Ομοίως επηρεάζει τη δύναμη.
Δηλαδή, αν ο κινητήρας βγάζει μία δύναμη χ, το μικρό γρανάζι παράγει το 1 τρίτο της δύναμης. Επειδή παράγει τριπλάσια ταχύτητα, παράγει το 1 τρίτο της δύναμης. Μα με ένα τέτοιο λοιπόν γρανάζωμα, ουσιαστικά επιτυχάνουμε, αν βάλουμε τροχό τώρα στο μεγάλο μαύρο άξονα που βλέπουμε εδώ, σε αυτό το γρανάζι απάνω, ο τροχός με περισσότερη ταχύτητα από αυτή που μπορεί να σου αποδώσει ο κινητήρας. Με ένα κινητήρα που μπορεί να σου βγάλει α ταχύτητα, εσύ να κάνεις το ρομπότ να κινείται ακόμα παραπάνω. Ουσιαστικά μεγαλώνεις τα όρια της ταχύτητας του ρομπότ σου. Ένα ρομπότ χωρίς γρανάζια μέχρι ένα σημείο μπορεί να πάει. Δεν μπορεί να πάει παραπάνω όσο σου δίνει ο κινητήρας. Με τα γρανάζια μπορεί να το πας να κινείται πολύ παραπάνω. Και 2 και 3 και 10 φορές παραπάνω. Αυτό. Ένα ακόμα παράδειγμα, για να το δούμε. 20 δόντια στο μεγάλο γρανάζι που είναι πάνω στο κινητήρα, 12 στο μικρό. Η αναλογία είναι 5 προς 3. Έτσι, αν το απλοποιήσουμε με το 4, άρα 5 τρίτα παραπάνω ταχύτητα ο τροχός και 3 πέμπτα σε δύναμη. Να δούμε και ένα πιο σύνθετο παράδειγμα τώρα εδώ, γιατί κάποιος μπορεί να αναλογιστεί τι γίνεται αν βάλω περισσότερα γρανάζια στη σειρά. Δηλαδή, αν βάλω ένα γρανάζι στον κινητήρα, το συνδέσω με ένα δεύτερο και με ένα τρίτο και στο τρίτο βάλω τον τροχό. Ή ομοίως και για τέταρτο και για πέμπτο. Δηλαδή, αν κάνω μία συστοιχία από γρανάζια, όπου ο κινητήρας είναι στη μία άκρη και ο τροχός στην άλλη άκρη. Πώς βρίσκω πόσο ακριβώς παραπάνω ή παρακάτω θα κινηθεί ο τροχός. Εδώ λοιπόν πρέπει να το πάμε σταδιακά. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα. Πάνω στον κινητήρα έχουμε βάλει το μεγάλο γρανάζι με τα 36 δόντια. Πάνω του έχουμε προσαρμόσει ένα πιο μικρό με 24 και τελικά ένα με 8 στο οποίο σκοπεύουμε να βάλουμε τη ρόδα. Αυτή εδώ. Πόσο παραπάνω τελειώνει αυτό? Καταρχήν πούμε με τα δύο πρώτα. Δηλαδή λέμε 36 προς 24. Αν αυτό το απλοποιήσεις, το 36 προς 24, μάλλον όχι, με το 8 δεν βγαίνει. Πόσο βγαίνει? 4. 3 προς 2. 3 προς 2 είναι, με το 12 είναι. Έτσι, 3 προς 2 με το 12. 3 λοιπόν προς 2. Το 24 τώρα με το 8, το άλλο ζευγάρι τώρα, δηλαδή το δεύτερο με το τρίτο γρανάζι, έχει ένα λόγο πάλι 3 προς 1. Αν πάρω λοιπόν το 3 προς 2 και το 3 προς 1 και τα πολλαπλασιάσω μεταξύ τους, βγάλω 9 προς 2. Έτσι, 3 προς 2 το πρώτο ζευγάρι, 3 προς 1 το δεύτερο ζευγάρι. Το δεύτερο δηλαδή με το τρίτο. Άρα συνολικά γινόμενο 9 προς 2. Συνεπώς, άρα και 4,5 προς 1, αν το απλοποιήσω. Άρα 4,5 φορές παραπάνω θα αυξηθεί η ταχύτητα στο μοτέρ. Συνεπώς, αν είχα 4 γρανάζια, θα έβρισκα το λόγο του πρώτου με το δεύτερο, του δεύτερου με το τρίτο, του τρίτου με το τέταρτο. Και θα πολλαπλασίαζα όλους αυτούς τους λόγους, όλες αυτές τις αναλογίες. Για να βρω τελικά στο τελευταίο γρανάζι τι μεταβολή έχω. Αυτό έτσι σαν ένα πιο σύνθετο παράδειγμα. Γιατί τα λέμε αυτά τώρα? Γιατί εμείς θα δώσουμε μια δραστηριότητα στην οποία θα θέλουμε συγκεκριμένο πολλαπλασιασμό της ταχύτητας. Τα λέμε τόσες φορές πιο γρήγορο να το κάνετε το ρομπότ. Άρα θα πρέπει να κάτσετε να βρείτε ένα λόγο και να βρείτε τα κατάλληλα γρανάζια που να σας δίνουν το λόγο που θέλετε, ώστε να το βγάλετε. Αυτό εδώ το παράδειγμα είναι το αντίθετο, δεν χρειάζεται να κουράσουμε λέγοντας το αντίθετο. Δηλαδή, ουσιαστικά έχουμε μικρό στον κινητήρα και μεγάλο στον τροχό, άρα ουσιαστικά κατεβάζουμε ταχύτητα. Το ίδιο πράγμα ήταν το πρώτο μας παράδειγμα που βάλαμε 24 δόντια στο μοτέρ και 8 στον τροχό. Εδώ το βάλαμε ανάποδα τα γρανάζια, οπότε πετυχαίνουμε το ανάποδο. Αύξηση της δύναμης, δηλαδή με ένα τέτοιο γρανάζωμα, να εξηγήσω τι εννοώ αύξηση της δύναμης. Το ρομπότ, για παράδειγμα, μπορεί να είναι καλά τις ανηφόρες. Ράμπες,
Με ένα γρανάζωμα το οποίο ουσιαστικά επιβραδύνει το ρομπότ, αλλά του δίνει τρομερή δύναμη να σηκώσει βάρη, να ανέβει, να σπρώξει πράγματα βαριά. Ενώ αντίθετα, όταν ας πούμε του βάλεις μικρό γρανάζι και του κατεβάσει τη δύναμη και του αυξήσει την ταχύτητα, πάει πολύ γρήγορα, αλλά δεν δίνει δύναμη ο κινητήρας. Πώς να το πω, δεν μπορεί το ρομπότ να ανυψώσει ας πούμε, πράγματα με ένα βραχίωνα με τέτοιο μοτέρ. Αυτό το μοτέρ είναι κατάλληλο για να σηκώσει ένα. Το επόμενο παράδειγμα πάλι που είχαμε δει, το δεύτερο παράδειγμα που είχαμε δει, ανάποδα. Με το μικρό γρανάζι και το μεγάλο αντίθετα. Πάμε λοιπόν στη δραστηριότητά μας, να τριπλασιάσουμε λοιπόν την ταχύτητα του ρομπότ. Να κάνουμε το ρομπότ να αποδώσει 3 φορές την ταχύτητα που μπορεί να του δώσει το μοτέρ. Τα μοτέρ. Το ρομποτάκι λοιπόν που έχετε μπροστά σας, έχει αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα να πάει με το 100% της ταχύτητας. Εμείς θα το κάνουμε να πηγαίνει 3 φορές τόσο. Θα τα βάλουμε πάνω στην πίστα, να τα κάνουμε και αγώνα. Αγώνα ταχύτητας. Εδώ φυσικά εδώ θα χρησιμοποιήσετε όσοι είσαι εξ αποστάσεως. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε για την αλλαγή του ρομπότας τις οδηγίες που σας έχω στείλει. Τώρα μπορούμε να βλέπουμε κιόλας μαζί πώς γίνεται. Σιγά σιγά θα βάλουμε και εδώ μπροστά ένα για να δείξουμε πώς μπορείτε να το κάνετε. Για ό,τι χρειάζεστε μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις. Δηλαδή, αν ήδη κάποιοι το έχετε δει, έχετε χρησιμοποιήσει EPAL-CO και EPAL-SIR που ξέρετε ότι έχετε ρομποτάκια και τα δουλεύετε, αν το έχετε κάνει και έχετε αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα, μπορείτε να ρωτάτε, σηκώστε απλά το χέρι, ώστε να δω εγώ στο πίνακα για να σας δώσω το λόγο ή στείλτε ένα μήνυμα στο chat. Εντάξει, λοιπόν, τώρα θα πιάσω και εγώ μερικά εξαρτήματα να δούμε πώς μπορούμε να το συναρμολογήσουμε. Τις οδηγίες τις έχετε. Οπότε αφαιρούμε τους τροχούς μας, είναι το πρώτο βήμα μας. Το ρομπότ μας λοιπόν θα πρέπει να μην έχει τους συγκεκριμένους τροχούς, θα πρέπει να χωρίς τροχούς. Προφανώς πιάνουμε όλα τα εξαρτήματα τα οποία χρειαζόμαστε. Έχω κάνει και για τις δύο μεριές το εξάρτημα. Ποιο είναι
Προφανώς το μεγάλο γρανάζι μπαίνει στον κινητήρα για να αυξήσουμε την ταχύτητα. Να θυμάστε, όταν θέλουμε να αυξήσουμε την ταχύτητα, το μεγάλο γρανάζι μπαίνει στον... Ναι, του συναρμολογώ κιόλας εδώ για να βλέπουμε πώς είναι η κατασκευή. Οπότε ουσιαστικά παίρνουμε το εξάρτημά μας εδώ. Εντάξει. Και αν είναι το σωστό, είναι το λίγο πιο μακριά εδώ που χρειαζόμαστε, γιατί μετά έχουμε και τα δύο στο κουτί. Λοιπόν, μια μεριά είναι έτοιμη, προφανώς η άλλη μεριά θα είναι ανάστροφη. Είναι καθερτισμός. Λοιπόν, το εξάρτημα θα κουμπώσει τώρα στο ρομποτάκι μας. Η ιδέα είναι ότι θα πρέπει ουσιαστικά πρέπει να βάλουμε και τον άξονα το δεύτερο, χωρίς τον άξονα θα γίνει δουλειά. Λοιπόν, το ξεχάσαμε ένα κομματάκι.
Κουμπώνουμε. Λοιπόν, βάζω και εγώ ανάποδα για να σας μπερδέψω, φαίνεται. Εδώ είμαστε. Και τοποθετούμε τον τροχό. Έχουμε λοιπόν εδώ το μεγάλο γρανάζι πάνω στον κινητήρα και το μικρό πάνω στον τροχό. Εντάξει, να το δούμε και από εδώ. Εδώ. Πρέπει να μπορείς σε δύο σίγουρα με τα πόλη. Μπορείς με την ουσία. Ναι, γιατί μπορεί στη συγκεκριμένη... Μπορεί να πάει πιο εκεί φυσικά, μπορεί να το αλλάξει, να το βάλεις παραπέρα. Λένε εδώ οι συνάδελφοι ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουμε πιο μεγάλα γρανάζια, με την ίδια ουσιαστικά είναι autofocus η κάμερα, ναι, και κάνει θολώματα. Να προσέχουμε να βάζουμε καλά τα λάστιχα πάνω στους τροχούς, να είναι και τα δύο τοποθετημένα με τον ίδιο τρόπο, ώστε να έχουμε ακριβώς, δηλαδή όταν προχωράει, να μην στρίβει, γιατί αν το ένα το βάλουμε καλά και το άλλο όχι, το ρομπότ μας θα κάνει στροφές. Πάνω στο αξονάκι πιάνει τη μια μεριά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, είναι λίγο πιο φαρδί τώρα το σύστημά μας. Αλλά πάει σφαίρα. Να πάει σφαίρα. Να το δείξουμε. Για να δούμε.
Όπως βλέπουμε, η ταχύτητά του έτρεξε ένα τυχαίο πρόγραμμα που είναι από τα προηγούμενα μαθήματα. Θα διαπιστώσουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, φυσικά. Η κατεύθυνσή του κανονικά θα πρέπει να ήταν προς τα εκεί, αλλά αυτό μόλις το ανοίξουμε πάει προς τα πίσω. Θα το δούμε αυτό γιατί γίνεται. Δεν έχει κάποιο άλλο πρόγραμμα μέσα. Δεν έχει αυτό. Ούτε καλά, σε ράλινα είναι. Ταχύτητες, ασύλληπτες. Λοιπόν, να δούμε ερωτήσεις. Λοιπόν, οκ, έτοιμοι και εσείς. Νομίζω ότι καταλαβαίνουμε τι πρέπει να χρησιμοποιούμε γρανάζια. Ο σκοπός χρήσης γραναζιών, προφανώς και για τους διαγωνισμούς, είναι δύο. Ο πρώτος είναι για να φτιάξουμε ένα γρήγορο ρομποτάκι, ώστε να κινείται στις πίστες σε κομμάτια τα οποία είναι εύκολα με μεγάλη ταχύτητα. Και το δεύτερο είναι, αν κάπου χρειαζόμαστε έξτρα δύναμη, π.χ. σε ένα μοτέρ για να πιάσουμε ένα βαρύ αντικείμενο ή για να σκαρφαλώσουμε κάπου ή για να μπορέσουμε να ανέβουμε μια απότομη ανηφόρα ή να ανέβουμε πόδια τα οποία έχουμε και δύναμη, τότε θα κάνουμε το ανάποδο. Θα κάνουμε το γρανάζωμα με τη μείωση του κινητήρα. Αυτό λοιπόν ήταν ο δεξής τροχός εδώ που είδαμε. Και ο αριστερός τροχός αντίστοιχα. Και θα δούμε τώρα μια στιγμή να περιμένουμε λίγο και τους εδώ στο διαζώσεις να τελειώσουν και αυτοί τα δικά τους, για να τα δοκιμάσουν και όλοι στην πίστα. Λοιπόν, μπορείτε να μου θυμίσετε, ΕΠΑΛ ΚΟ και ΕΠΑΛ ΣΥΡΟΥ έχετε kit. Είναι κάποιος άλλος και τη ΣΥΡΟΥ, η Μαρία Ετσαβαρή ξέρω ότι έχει kit. Ποιος άλλος έχει kit? Πρώτον. Κανένας άλλος, οκ. Εντάξει, περιμένουμε λίγο. Αν θέλετε ερωτήσεις για τα γραναζώματα, θα δούμε και το δεύτερο με το 4. Τα έχετε δει ήδη στο υλικό. Και πείτε σου στέλνουμε σε αυτά πιο νωρίς, να έχετε δυνατότητα να τα δείτε και να μπορούμε στη συνέχεια να τα συζητήσουμε κιόλας και να δούμε αν θέλετε και κατασκευές πιο σύνθετες που κάνουν χρήση γραναζιών. Εμείς είδαμε απλά στοιχεία, αλλά φυσικά μπορούμε να κάνουμε και πολύ πιο σύνθετες κατασκευές.
ένα βιντεάκι που προσομοιώνει ουσιαστικά το πώς μειώνεται και αυξάνεται η ταχύτητα. Αυτό εδώ το βιντεάκι που μπορείτε να δείτε κάνει ουσιαστικά προσομοίωση και ενός αυτοκινήτου. Λοιπόν, είδατε το βιντεάκι. Πιστεύω ότι αυτό θα σας δώσει και κάποιους που θέλουν να ασχοληθούν και με project. Αν θέλουν να κάνουν project με κάποιους συναδέλφους άλλων ειδικοτήτων, κυρίως τα ΕΠΑΛ που έχει και μηχανολόγους κτλ., θα ήταν ένα ωραίο project να συνδυάσει τις δύο ειδικότητες.
Τι είπες εσύ, κάμερα είναι Τα δύο, το ΕΠΑΛ Σίβιτ και το ΕΠΑΛ Πόπ. Και η Μαρία Τσαβαρή. Είναι ένα παλιό πρόγραμμα. Αυτό μπορεί να follow line, είναι το follow line. Πάει ένα από τα γραμμή. Πάει τη γραμμή. Αλλά μιλάει. Είναι κάπως το λόγο, δηλαδή. Τι θα ξέρετε τα καλά του λόγο. Είναι η κατασκευή αυτή, δεν το έχει πρώτη καλά μέσα. Ποιο? Αυτό εδώ. Πώς ξέρετε τα καλά του λόγο, το βλέπετε. Είναι μια μεσητεία ήχου που δεν τον ήξερε πάνω από πάνω. Malo. Ρώτησα αν η ομάδα ξέρει τα ρομπότ που φτιάξει τα γραναζώματα, αλλά δεν πήρα απάντηση εύκολο. Είναι ένα demo μέσα.
Γιατί είναι αυτό το λογογράφημα. Εντάξει, βέβαια. Υποτίθεται δεν καλά. Φτιάξτε το χώρο να είναι ένα χώρο. Από τι είδα να ναι, είναι μέσα. Ένα από εδώ, ξέρω να πω εκεί. Δεν έχει τέτοιο λάμπο. Όχι, μέσα ρωτάω, δεν είναι μέσα. Άλλο έχεις πάρει. Αν πάει στην τέλεια και σε έξω. Α, όχι, το δικό μας είναι το τέλειο. Ναι, αλλά αυτό όμως δεν έχει. Δεν έχει γρανάζο πάνω για πετάκηση. Ακόμα δουλεύει. Μόνο online δεν είναι. Εσύ μεταδώσει το εδώ. Είναι μισή. Μισή είναι, αλλά. Όχι, εννοώ. Κανονικά τώρα δεν είναι όλο χειρότερο. δεν θα πω καλά. Καλό δεν είναι, έτσι θα Και τι πήγε αστοχία. Αυτό. Το χάρι. Ένα φορατελείο. Δεν πάει. Πάει ένα τρίγια αλλιώς από ότι... Με γέρνει πίσω, κατάλαβε. Γιατί δεν σκέφτεσαι ένα τρίτο. Μάλιστα. Αυτό για να βγούμε στο βουνό. Κράταμε το σοκρατόρα να βγούμε στο βουνό. Έλα, πάτε. Δεν ξέρω, να ρωτήσουμε, να δούμε τι κάνει η ομάδα. Τι κάνει η ομάδα. Εσύ περιμένεις τι θα λέει. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι οι ομάδες λίγο τα έχουν βρει μπαστίνια σήμερα στο κατασκευαστικό λιγάκι. Γιατί δεν είναι εύκολο να κατανοήσεις αμέσως. Παρ' όλα αυτά, οι φωτογραφίες που έχει βάλει εδώ ο Δημήτρης Ιαφάνη είναι εξαιρετικές, βήμα-βήμα, και νομίζω ότι είναι εύκολο να τις ακολουθήσει κάποιος. Εδώ είναι τώρα. Ναι. Ωραία θα ήταν να είχαμε καμιά κάμερα και από την ΚΟ. Ποιος τη έχει κάνει, ΚΟΣ. Η Σύρος τη έχει κάνει. Μπορεί να μας δείξει αν θέλει, να κάνει join με την κάμερα λίγο και να δείξει τι έχει κάνει. Θα κάνουμε join με την κάμερα. Για δώσω οδηγίες από εκεί. Μήπως δεν μπορεί, αν δεν είναι moderator.
Όχι, καλησπέρα πάλι. Δεν το συζητώ. Ναι. Δεν πειράζει, άστα μου. Λοιπόν, γιατί πάει αργά? Ο ασθενής εξετάζεται. Η αλήθεια δεν είναι πολύ καλά σήμερα, αλλά πέραν από αυτό. Αυτή η ρόδα είναι κολλημένη, αραίωσε τη λίγο. Αραίωσε τη λίγο. Είναι σφιχτά πάνω, έτσι, ναι, εκεί, να γυρνάει ελεύθερα. Για βάλω το κάτω. Γιατί πάει όμως αργά? Δεν μπορώ να είναι. Έλα, τώρα πάει κανονικά. Για βάλω το. Δεν βάλω το. Η ρόδα σου βγαίνει το γρανάζωμα, δεν είναι σφιχτό καλά. Αλλά πάει καλά, εντάξει. Απλά σου πρέπει να τα σφίξεις λίγο καλύτερα τα πράγματα. Λοιπόν, ο Βασίλης και ο Μιχάλης πριν είπανε κάτι σημαντικό. Λένε πάει ανάποδα. Δηλαδή, εκτελώντας το ίδιο πρόγραμμα που είχαν στην προηγούμενη συνάντηση για το follow line ή για να πάει το ρομπότ μπροστά, ξέρω εγώ, μέχρι να βρει τη μαύρη γραμμή, οτιδήποτε, ενώ πήγαινε πιο γρήγορα το ρομπότ, είναι όμως ανάποδα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ακριβώς. Γιατί κάθε γρανάζι που προσθέτεις αντιστρέφει την κίνηση. Δηλαδή, ναι, μεν μεταφέρει την ταχύτητα και την ανεβάζει ή την κατεβάζει, αλλά αντιστρέφει την κίνηση. Δηλαδή, αν ο κινητήρας κινιόστροφα, για παράδειγμα, δηλαδή να σου σπρώχνει μπροστά το αμάξι και βάλεις γρανάζι στον κινητήρα, το γρανάζι που είναι πάνω στον κινητήρα πάει όπως πρέπει. Το επόμενο γρανάζι που βάζεις πάει ανάποδα. Ναι, μεν πάει πιο γρήγορα, αλλά πάει και ανάποδα. Πώς μπορούμε να μεταδώσουμε την κίνηση επί 3, αλλά να μην πηγαίνει ανάποδα το ρομπότ? Θα βάλουμε κι άλλο γρανάζι, θα βάλουμε 3 γρανάζια. Για να μην χαλάσουμε όμως την αναλογία, το δεύτερο γρανάζι που θα βάλουμε δίπλα στο πρώτο να είναι ίδιο με το πρώτο, να έχει αναλογία 1/1 και το τρίτο να έχει την αναλογία που θέλουμε. Άρα αν βάλεις το μεγάλο γρανάζι στο κινητήρα, άλλο ένα ίδιο δίπλα του, ίσα ίσα για να πας την κίνηση στο ανάποδο και μετά το σωστό γρανάζι, το πιο μικρό, τρίτο στη σειρά, τότε και την ταχύτητα τριπλασιάζεις και πηγαίνει το ρομπότ κανονικά όπως πρέπει να πάει. Αλλιώς πρέπει να μπεις, να αλλάξεις όλα αυτά τα προγράμματα και από εκεί που του έλεγες να πηγαίνει μπροστά, να τα βάζεις να πηγαίνει όλα όπισθεν για να σου πηγαίνει το ρομπότ μπροστά. Πρέπει λοιπόν να θυμόμαστε ότι κάθε γρανάζι που προσθέτουμε αντιστρέφει τη φορά της κίνησης. Αυτό γράφουμε εδώ στη διαφάνεια. Ναι. Ναι, το ίδιο είναι. Επίσης είναι το ίδιο. Πολύ σωστά. Θα μπορούσαμε να βάλουμε λοιπόν το μεγάλο δίπλα του το μικρό και άλλο ένα ίδιο μικρό ή 2 μεγάλα και ένα μικρό. Ή θα μπορούσαμε να βάλουμε και 3 ανώμια, αρκεί ο λόγος και ο λόγος του λόγου, τέλος πάντων όλο μαζί να κάνει επί 3, όπως κάναμε το παράδειγμα πριν. Αυτά λοιπόν ρωτάμε εδώ και αναρωτιόμαστε γιατί τριπλασιάστηκε η ταχύτητα, λόγω της σχέσης των δοντιών των 2 γραναζιών και γιατί το ρομπότ πάει ανάποδα, διότι κάθε γρανάζι που προσθέτεις αντιστρέφει τη φορά της κίνησης. Αυτό είναι το συμπέρασμα λοιπόν. Άρα με 2 ή γενικά με οποιοδήποτε ζυγό αριθμό γραναζιών αντιστρέφεις τη φορά της κίνησης, ταυτόχρονα με τη μεταβολή που κάνεις στην ταχύτητα και στη δύναμη,
Ενώ με 3, 5 ή γενικά μονό αριθμό γραναζιών, ουσιαστικά κρατάς την κίνηση στην ίδια κατεύθυνση και αλλάζεις μόνο την ταχύτητα και τη δύναμη. Συνεπώς, η σωστή λύση, αν θέλαμε να είμαστε σωστοί, χωρίς να χαλάσουμε τον προγραμματισμό που είχαμε κάνει πριν στα ρομποτάκια μας, θα ήταν να είχαμε κάνει αυτό που κάναμε με 3 γρανάζια. Λοιπόν, ο υποτριπλασιασμός τώρα έχει σαν σκοπό να δούμε αν μπορούμε εύκολα πάνω στην κατασκευούλα που κάναμε να αλλάξουμε θέση στα 2 γρανάζια. Νομίζω ότι δεν είναι δύσκολο να το σεμωτέ, να βγάλετε το μεγάλο γρανάζι και να το βάλετε στο μικρό και το μικρό στο κάνουμε το ρομπότ να πηγαίνει αργά-αργά, με το 1/3 της ταχύτητας. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Για να δούμε πώς μπορείτε να ανταλλάξετε θέση τα γρανάζια πάνω στην ίδια κατασκευή. Είναι δύσκολο, δεν γίνεται. Ο Δημήτρης προσπαθεί να κάνει follow line με τη μεγάλη ταχύτητα, αλλά ακριβώς λόγω της πολύ μεγάλης ταχύτητας το ρομπότ χάνει τη γραμμή πάρα πολύ εύκολα. Για να λύσεις εδώ το πρόβλημα απαιτείται αλλαγή του προγράμματος, ώστε να κάνει πιο ομαλές κινήσεις, πιο μικρές, γιατί ακριβώς με την ταχύτητα που φεύγει το ρομπότ κάνει πολύ απότομες κινήσεις και χάνει εύκολα τη γραμμή. Με αυτό το follow line το οποίο είχαμε βάλει, το οποίο είναι το κλασικό follow line, στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά, στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά, με αυτό λοιπόν όταν ο κινητήρας σου πηγαίνει τόσο γρήγορα, πρέπει να κάνεις πολύ μικρές αυξομοιώσεις. Το follow line που έφτιαξε ο Δημήτρης είχε στη μία κίνηση... Καλά θα πάει. 1/3 δεν είναι? Μήπως είναι πολύ σφιχτή η ρόδα? Ή είναι το follow? Κάνει όμως. Βάλτε εδώ, βάλτε λίγο πιο εδώ. Άλλαξε και τη φορά το ανοίξτε το κομπιούτερ, να μάθετε από εδώ να γίνει σωστά. Για να μπορείτε να βλέπετε όλα αυτά που βλέπετε. Αν κάνεις όλα τα μπροστά πίσω και όλα τα πίσω μπροστά στο follow line, δηλαδή δεν έχει πίσω βασικά, όλα τα μπροστά να κάνεις όπισθεν, να μεταφέρει το βελάκι πίσω, θα δουλεύει το follow line κανονικά. Το έχουμε εκεί, το έχουμε το follow line εκεί. Εσύ το έχουμε το follow line εκεί, το έχεις στον υπολογιστή σου εκεί. Καθώς είναι εδώ. Μιχάλη, το έχουμε. Εντάξει. Κανονικά έτσι πρέπει. Κανονικά τώρα πρέπει να φτιάξετε ένα follow line με τα νέα δεδομένα. Έλεγα, ακούστε το λίγο και οι υπόλοιποι. Έλεγα λοιπόν το εξής. Καλύτερα δεν πάει γι' αυτό. Έλεγα το εξής. Στο follow line που κάναμε στην προηγούμενη συνάντηση, λέγαμε ότι όταν βλέπεις μαύρο, ο ένας κινητήρας να κινείται με 75 και ο άλλος με 15. Όταν βλέπεις άσπρο, ο ένας με 15 και ο άλλος με 75. Ώστε να κάνει το ρομπότ συνέχεια αυτό το πράγμα. Αν κρατήσεις τη διαφορά των δύο τροχών τόσο μεγάλη, 75 ο ένας 15, ο άλλος ή 15-75, τότε το ρομπότ θα κάνει πολύ απότομες κινήσεις και με τη μεγάλη του ταχύτητα θα χάνει τη γραμμή. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνεις είναι ένα follow line που στο μαύρο ο ένας να πηγαίνει, ξέρω εγώ, με 60 και ο άλλος με 40, ας πούμε. Και στο άσπρο ο ένας με 40 και ο άλλος με 60. Μικροδιαφορές. Ώστε να κάνει ομαλή κίνηση, μικροκαμπύλες έτσι να κάνει το ρομποτάκι και με τη μεγάλη του ταχύτητα να μην χάνει τη γραμμή. Και πάλι βέβαια θα τη χάσει 1000% στη στροφή. 1000%. Στην ευθεία θα δουλεύει τέλεια, θα πηγαίνει σφαίρα και πάρα πολύ γρήγορα, αλλά μόλις φτάσει στη στροφή και ειδικά στο βάλ εδώ πέρα που είναι και απόδομη στροφή, κατευθείαν θα τη χάσει με τη μία. Με τίποτα. Δηλαδή, στη μεγάλη στροφή κανονικά θες μεγάλες αποκλίσεις στους δύο κινητήρες, 15-75. Στις ευθείες θες μικρές αποκλίσεις. Κανονικά θα έπρεπε να κάνουμε δηλαδή μια μεικτή κατάσταση.
σε αυτή τη μαύρη γραμμή, στο μεγάλο κομμάτι στην ευθεία, θες μικρές διαφορές στους δύο κινητήρες. Με δευτερόλεπτα ίσως. Το οποίο ουσιαστικά μετράς από τον αισθητήρα που έχει μέσα, από τον αισθητήρα στρέψης μέσα στο μοντέρ, πόσο πολύ χρειάστηκε για να βρει ξανά τη γραμμή. Οπότε, ανάλογα με το πόσο μεγάλη ήταν η ταλάντος που έκανε, αν έφυγε στην προηγούμενη, πας στο επόμενο. Αυτό το είναι ανάλογα με το ρομπότ, με την κατασκευή. Υπάρχουν λοιπόν follow line, υπάρχει κάποιο που έχει 4 καταστάσεις. Έχει την ακαλή στροφή, την πιο σκληρή στροφή και την πολύ σκληρή στροφή. 3 φορές δεξιά και αριθμές. Ανάλογα με την απόκληση που εντοπίζει τη γραμμή. Δηλαδή αυτό το διορθώνει και λέει κάθε φορά το κομμάτι το οποίο θέλουμε. Αυτό κυκλοφοράει και στο ίντερνετ. Αν πάμε και βάλουμε follow line 4 για παράδειγμα, NXT, θα μας το βγάλει. Κάπου θα υπάρχει. Υπάρχει διαθέσιμο, όπως υπάρχει και μια προέκτηση 8 διαφορετικές συναλλαγές, όπως υπάρχει και η PID, η οποία ρυθμίζεται συνέχεια. Δηλαδή χρησιμοποιεί διαφορετικό λογισμό, ώστε να αλλάξει ανάλογα με τις συνθήκες, να αλλάζει αυτόματα και τις ταχύτητες στα μοντέρ. Δηλαδή παίρνει είσοδο και αυτόματα σε real time αλλάζει την ταχύτητα στις κινητήρες. Ανάλογα με τις συνθήκες. Να γυρνάει ανάποδα εννοείς. Όχι. Σε ένα όχημα που κινείται. Θα μπορούσε να ήταν σε μια κατασκευή που θέλει δύο διαφορετικά. Λοιπόν, να πάρουμε ένα έτσι για να φορολογάμε λίγο, επειδή συζητάμε. Και πάμε να δούμε το επόμενο, γιατί είναι 6-20. Ναι, αυτοί οι αλγόριθμοι είναι πάρα πολύ συναρπαστικοί, γιατί ουσιαστικά αυτοδιορθώνονται παίρνοντας ανάδραση μετρήσεις από το περιβάλλον και βελτιώνονται την ώρα που το ρομπότ προχωράει. Λοιπόν, εδώ είναι η λύση, όπως είπαμε, δηλαδή να αλλάξουμε θέση και να βάλουμε το μικρό γρανάζι στον κινητήρα και το μεγάλο στον τροχό, ώστε να κάνουμε υποτριπλασιασμό της ταχύτητας. Τώρα, αυτό εδώ το εντυπωσιακό 4x4 αυτοκινητάκι είναι ουσιαστικά η δεύτερη εφαρμογή των γραναζιών. Πώς θα μεταδώσουμε την κίνηση σε 2 ρόδες αντί για μία και με τον άλλο άλλες 2. Ώστε να κάνουμε τετράτροχο το πεντάτροχο, ουσιαστικά με τον πίσω τροχό, το αυτοκίνητο. Ναι, όντως, σωστά λέει ο Δημήτρης, ότι όταν έχει 4 ρόδες, η πίσω ρόδα είναι λίγο στον αέρα, δεν ακουμπάει. Έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, για να το κάνεις αυτό, χρησιμοποιείς μία συστοιχεία πάλι γραναζιών, η οποία δεν χρειάζεται όμως να είναι διαφορετική αναλογία του ενός από το γειτονικό του, απλά χρησιμοποιείς μια συστοιχεία ίδιων γραναζιών. Προσοχή όμως εδώ στον αριθμό των γραναζιών πάλι. Γιατί όταν, ας πούμε, ο κινητήρας σου βρίσκεται ανάμεσα στις 2 ρόδες που θες να κινήσεις, είναι, ας πούμε, όπως είναι εδώ πέρα, στα μισά ανάμεσα στις 2 δεξιές ρόδες και έχεις βάλει τον κινητήρα στο γρανάζι νούμερο από τα 10 που έχεις, το έχεις βάλει στο μεσαίο γρανάζι, πρέπει 1 παρά 1 γρανάζι να βάζεις ρόδα, έτσι. Δηλαδή, αν βάλεις στα 5 γρανάζια που έχεις βάλει, θα βάλεις τον κινητήρα στο γρανάζι 3 και τη ρόδα στο 1 και στο 5. Δεν θα το βάλεις στο 3 τον κινητήρα και στο 4 τη ρόδα, γιατί πολύ απλά η ρόδα θα πηγαίνει αντίθετα από τον κινητήρα. Και εννοείται ότι αν βάλεις όλες τις ρόδες στα ζυγά και τον κινητήρα στο μονό, έχει καλός. Αλλά αν βάλεις τη μία ρόδα στο ζυγό και την άλλη ρόδα σε μονό, γρανάζι, δεν κάνεις τίποτα. Η μία ρόδα θα πηγαίνει κόντρα στην άλλη. Θέλουμε λοιπόν, αν ας πούμε κάνουμε μια συστάδα, μια συστοιχεία με 5 γρανάζια, θέλουμε να βάλουμε τις ρόδες στο 1 και στο 5 και τον κινητήρα, προσοχή, στο 3 γρανάζι. Με αυτή τη λογική μπορεί κανείς να φτιάξει ολόκληρη ομάδα από τροχούς και να το κάνει νταλίκα το όχημα. Έτσι. Λοιπόν,
η τελευταία μας λοιπόν ουσιαστικά εφαρμογή για σήμερα, δεν είχαμε πολλές εφαρμογές γιατί ξέραμε ότι θα πάρει χρόνο, είναι να φτιάξουμε το όχημά μας να γίνει 4x4. Δηλαδή να του βάλουμε μία ομάδα γραναζιών στη μία πλευρά και μία ομάδα γραναζιών στην άλλη και να βάλουμε πάνω και τις 4 ρόδες που έχει το κουτί, ώστε να γίνει τετράτροφο. Αυτή εδώ είναι η συστοιχεία που κάνουμε. Ναι, και χαρτί και απ' όλα. Το μόνο το οποίο θα μπορούσαμε να είχαμε αλλάξει στην κατασκευή μας εδώ είναι ότι θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει, βλέπετε λίγο το σχέδιο, δείτε λίγο παιδιά το σχέδιο, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει και τα 5 γρανάζια να είναι ίδια. Δηλαδή εδώ, για να κάνουμε λίγο πιο μικρή την κατασκευή μας, βάλαμε πρώτο, τρίτο, πέμπτο γρανάζι ίδια, αλλά ανάμεσα βάλαμε 2 μικρά. Το οποίο όμως επηρεάζει την ταχύτητα. Προσέξτε. Επηρεάζει την ταχύτητα του ρομπότ. Οπότε, καλό θα ήταν να είναι και τα 5 ίδια. Αν ακολουθήσετε τη δική μας την κατασκευή, θα πρέπει να το φτιάξετε έτσι. Οι οδηγίες σας έχουν σταλεί στους εξαποστάσεως. Οπότε, λοιπόν, φτιάχνουμε ένα τέτοιο γρανάζωμα από τη μία μεριά και ένα αντίστοιχο από την άλλη και γίνεται το ρομπότ 4x4. Βέβαια, κακώς το λέω 4x4, γιατί η κίνηση δεν είναι ανεξάρτητη, είναι εξαρτώμενη. Δηλαδή, δεν είναι 4 ανεξάρτητοι τροχοί. Για να γινόταν πραγματικό 4x4 το όχημά μας, θα έπρεπε να είχαμε 4 κινητήρες, ώστε να μπορώ να κινώ ανεξάρτητα με ό,τι ταχύτητα θέλω τον κάθε τροχό. Εδώ, οι κινητήρες είναι 2, οπότε ουσιαστικά πάλι με δύο ομάδες κίνησης έχουμε, τη δεξιά και την αριστερή ομάδα κίνησης. Συνεπώς δεν είναι ακριβώς 4x4. Εγώ. Εσύ, εγώ δεν μπορώ. Αγχώνομαι στην κατασκευή. Λοιπόν, πάμε να δούμε ξανά. Εγώ το έχω συναρμολογημένο το δικό μου. Θα τα αποσυναρμολογήσω όμως για να δούμε πώς γίνεται. Εντάξει, ουσιαστικά είναι μια... Προσπαθούμε πάνω στην ίδια κατασκευή για να μην αλλάζουμε πολλά στοιχεία. Να προσθέτουμε τμήματα, δηλαδή καλό είναι να ξεκινάμε με κάτι και να τελειώνουμε στο ίδιο για να μην έχουμε πολλές αλλαγές. Εγώ αποσυναρμολογώ λίγο το ρομποτάκι μου. Τη μια μεριά θα αποσυναρμολογήσω για να τη δούμε. Λοιπόν, ναι, αν δεν σας φτάνουν τα γραναζάκια, έχω ένα κουτάκι εκεί με γραναζάκια για να πάρετε. Μπορείτε να χρειαστείτε μεγαλύτερο, όχι αξονάκι, την μπάρα. Λοιπόν, αν χρησιμοποιήσουμε τις οδηγίες μας, λοιπόν, πρέπει να μαζέψουμε πρώτα όλα τα τμήματα τα οποία έχουμε, αυτά που θα χρειαστούμε. Τώρα, όταν γίνουμε λίγο πιο έμπειροι, προφανώς θα τα συναρμολογούμε πιο απλά. Η διαδικασία έχει ως εξής. Θα πρέπει λοιπόν να πάρουμε την μπάρα αυτήν εδώ, ανάλογα με τον αριθμό των γραναζιών που θα χρησιμοποιήσουμε και το αντίστοιχο εξάρτημα. Αν τώρα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε πιο μεγάλα γρανάζια ή πιο πολλά γρανάζια, για να τα δώσουμε πιο μακριά την κίνηση, ουσιαστικά θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια λίγο πιο μεγάλη μπάρα. Αυτή είναι τον 9 με 9 τρύπες ουσιαστικά. Θα πάρουμε μία με 11 ή μία με 13, την είναι πιο μεγάλη που έχει. Διαλέγουμε λοιπόν πάντα αυτή η οποία είναι ανάλογα με το τι θέλουμε να φτιάξουμε. Εγώ την κατασκευή αυτή που έχουμε χρησιμοποιούμε αυτή με τα 9. Οπότε ουσιαστικά τι κάνουμε,
πιάνουμε με τη σειρά την οποία το βλέπουμε και στην διαφάνεια. Έχω χρησιμοποιήσει ουσιαστικά τμήματα τα οποία μπορείτε να τα βρείτε μέσα στο βασικό kit. Τώρα σε κάποια παλιά kit έχει 2 λιγότερα γρανάζια, δηλαδή αυτού του τύπου τα γρανάζια έχει 4 και όχι 6, αλλά πιστεύω ότι όσοι έχετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ενδιάμεσα αντί για το μικρό, ένα λίγο πιο μεγάλο με λίγο πιο μεγάλη ίδια μικρά μάλλον στη σειρά για να το αντικαταστήσετε. Κάθε φορά, ανάλογα με το τι έχουμε, δουλεύουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε το πρώτο μας γρανάζι. Να το εδώ, το πιάνω. Λέει ότι έχουμε 2 κίτρινα τα οποία θα κρατάνε το γρανάζι από μια μεριά. Βάζουμε και το γραναζάκι μας. Το βάζουμε πάνω στη θέση και το κλειδώνουμε. Από πίσω βάζουμε το στόπ. Κάθε φορά λοιπόν κάνουμε την ίδια δουλειά. Προσέχουμε, θέλουμε το χώρο για να πιαστεί πάνω το τροχός. Βάζουμε το δεύτερό μας. Το δεύτερο είναι αυτό εδώ, το οποίο θα πάει στον τροχό, στο μοτέρ. Να είμαστε. Στη συνέχεια θέλουμε ένα μικρό αξονάκι με ένα γρανάζι πάνω. Το βάζουμε. Το βάζουμε το στόπ του από πίσω. Το επόμενο γρανάζι μας. Και το τελευταίο γρανάζι μας. Λοιπόν, να το λοιπόν το εξάρτημά μας, το οποίο μόλις κινήσουμε αυτό που θα μπει στο μοτέρ, βλέπουμε ότι τα γρανάζια και προς την ίδια κατεύθυνση. Θα μπορούσαμε να δώσουμε την κίνηση και στο πρώτο γρανάζι. Εντάξει, δεν έχει αλλαγή, η ίδια ταχύτητα είναι ακριβώς. Εντάξει, εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι αν το δώσουμε σε αυτό εδώ, η ταχύτητα θα είναι η ίδια του μοτέρ. Αν το δώσουμε σε αυτό εδώ, η ταχύτητα θα είναι μειωμένη κατά 3. Εγώ επειδή θέλω να φτιάξω ένα όχημα το οποίο να είναι δυνατό και να ανεβαίνει εύκολα σε εμπόδια, έχω επιλέξει να του μειώσω και την ταχύτητα, δηλαδή να το κάνω 1/3. Οπότε έβαλα μικρό γρανάζι στο μοτέρ και μεγάλο γρανάζι στην κίνηση. Και μετέδωσα προς την άλλη κατεύθυνση, εδώ και στο δεύτερο σημείο. Αν βάλω λοιπόν τώρα αυτό πάνω, με σύμφωνα με τις οδηγίες, εντάξει, τι κάνουμε λοιπόν, βάζουμε αυτά εδώ τα 2, τα μπλε, δεν το έχασα, να το. Το κουμπώνουμε. Το βάλα και ανάποδα. Να είμαστε εδώ. Εντάξει, κουμπώνει εδώ. Και στη συνέχεια αυτό μπαίνει στο μοτέρ. Και εδώ θέλει να βάλουμε ένα σημείο στήριξης, το οποίο θα πιάσει ανάμεσα στα γρανάζια, εδώ. Κουμπώνει λοιπόν μέσα, κουμπώνει και εδώ και είμαστε έτοιμοι. Η κίνησή μας έγινε ένας τροχός εδώ, ένας τροχός εδώ.
Πάει ανάποδα τώρα. Αν το βάλω, θα πηγαίνει σωστά, αλλά δεν θα έχει δύναμη γιατί δεν θα δίνω τη δύναμη με μικρό γρανάζι. Θα είναι η ίδια ταχύτητα. Η ταχύτητα είναι 75. Εγώ έλεγα θα το βάζει στο τρίτο. Τρίτο και πρώτο, πέμπτο η ώρα, ώστε να πηγαίνει με την ίδια. Θα πρέπει να βάλω πιο μεγάλο κόστο για να κάνω. Να διαλέξω άλλη θέση να το βάλω. Εντάξει, αυτή η κατασκευή είπαμε θέλουμε να είναι με μικρή ταχύτητα. Λοιπόν, αν το βάλουμε τώρα να το δούμε, η ταχύτητά του τώρα αυτού είναι, το άλλο δεν το έφτιαξα, θα τα αφήσω να το κάνετε και εσείς να το δείτε. Πάμε να το βάλουμε λίγο πάνω στην πίστα, να δούμε πώς κινείται. Προφανώς θα πηγαίνει πάλι ανάποδα, ας το βάλουμε και μερικά εμπόδια να δούμε πώς θα καταξέρχεται με εμπόδια. Λοιπόν, Το πάνε από τη μαύρη γραμμή, το φάνε πλάνο πάλι. Το φάνε πλάνο πάλι. Και άστο εδώ πέρα. Fine line. Άστο εδώ, μπράβο. Όχι να πηγαίνει, δεν θα πηγαίνει. είναι πολύ χαμηλά ο αισθητήρας του. Κάλτε με εισιτήριο απλά. Βγάλτε το σύρμα. Δεν θα δουλεύει γιατί δεν έχει σήμα. Βγάλτε με εισιτήριο. Αυτό από πάνω δηλαδή. Βάλω το line follow. Ένα λεπτό να βάλουμε ένα προγραμματάκι μέσα. Λοιπόν, όσο ο Δημήτρης φτιάχνει το πρόγραμμα, συνοψίζω το εξής, ότι έβαλε τον... δείχνω λίγο στη διαφάνεια κάτι. Έβαλε τον κινητήρα στο δεύτερο γρανάζι, αυτό που δείχνω στη διαφάνεια, και τις ρόδες στον πρώτο και στο πέμπτο. Αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Πρώτον, ότι εφόσον μεταδίδουμε κίνηση από μικρό άλλο γρανάζι, κατεβάσαμε την ταχύτητα του ρομπότ, ουσιαστικά, στο 1 τρίτο. Και το δεύτερο που σημαίνει είναι ότι ενώ ο κινητήρας θα δίνει κίνηση μπροστά, το ρομπότ θα πηγαίνει πίσω. Ή ενώ θα δίνει πίσω, το ρομπότ θα πηγαίνει μπροστά. Αυτό έγινε διότι βάλαμε σε ζυγή θέση τον κινητήρα και σε μονή θέση στους τροχούς. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και επειδή τα γρανάζια του. Άρα λοιπόν εδώ συνδυάσαμε και τις δύο ιδέες που συζητήσαμε σήμερα. Συνδυάσαμε την ιδέα του πώς να μεταδώσω κίνηση σε πολλά σημεία με γρανάζια, αλλά ταυτόχρονα και πώς να επηρεάσω την ταχύτητα του ρομπότ. Για να πάμε να δούμε το ρομπότ. Νομίζω ο Δημήτρης τώρα το έχει βάλει στην κίνηση. Θα δούμε κατά πόσον δουλεύει με το follow line. Στη στροφή δεν θα δουλέψει. Παρατηρούμε ότι η κατασκευή μας είναι και λίγο φαρδιά τώρα και δεν έχει στερεωθεί και πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό παρουσιάζει μια κοιλιά τώρα το ρομπότ. Το βλέπετε πόσο αργά πάει. Προσπαθεί εδώ να φτιάξει follow line, αλλά προφανώς λόγω της δουλεύει το δεξιά-αριστερά, αλλά είναι λίγο... Ας βγάλουμε τον αισθητήρα, να δούμε πώς δουλεύει σαν 4x4. Παίρνω ιδέες.
το ίδιο αισθητήρα, το δίνει τιμή. Βλέπετε, έχω βάλει τώρα από τα έτοιμα μου. Εντάξει, βλέπετε λοιπόν ότι το εμπόδιο το πέρασε. Για δείτε λίγο πόσο πιο δυνατός είναι τώρα ο κινητήρας που κατεβάσαμε ταχύτητα στο 1 τρίτο. Τι πλευρές? Αν δεν είναι αυτό, τι αγχώνεστε. Βλέπετε όπως το βλέπετε. Βλέπετε ότι πολύ πιο δυνατός και ανεβαίνει. Ενώ με το απλό δεν θα περνούσε. Ναι. Με το απλό, με την απλή ταχύτητα του κινητήρα, πιθανόν να χάλαγε, να μην πέρναγε εύκολα πάνω από το εμπόδιο, να χάλαγε την πορεία του. Εντάξει. Άρα, ανάλογα με το τι θέλουμε να κάνουμε, διαλέγουμε και κατασκευαστικά πώς θα το υλοποιήσουμε. Όταν θέλουμε δύναμη, βάζουμε γρανάζο. Αυξάνει τη δύναμη, μειώνοντας την ταχύτητα. Εντάξει. Λοιπόν. Ποιο? Ναι. Ναι, τι να πω. Ίσως τη διαφάνεια, λίγο ξανά. Τη διαφάνεια που έχουμε φτιάξει λίγο. Λοιπόν, λέω το εξής. Ότι δείξει τη διαφάνεια που έχουμε φτιάξει με τα βελάκια. Έτοιμη είναι η διαφάνεια. Αυτό εδώ λες. Αυτό. Ναι. Λοιπόν, βλέπουμε ότι το γρανάζι που είναι πάνω στο κινητήρα, ας πούμε ότι κινείται με τη φορά των δικτών του ρολογιού, το επόμενο γρανάζι κινείται αριστερά και το τρίτο γρανάζι κινείται ξανά με τη φορά των δικτών του ρολογιού και πάει λέγοντας. Άρα αυτό και αυτό κινούνται με την ίδια φορά. Αν είχε και τέταρτο, ο δεύτερο θα είναι με την ίδια φορά. Οπότε, αν θέλουμε να βάλουμε τροχούς, θα πρέπει να το βάζουμε ανά ένα. Δηλαδή, το πρώτο, το τρίτο, το πέμπτο. Εντάξει. Πρέπει να έχουμε διάμεσα λοιπόν ένα γρανάζι που θα αλλάζει τη φορά ώστε να είναι σωστά. Γιατί αλλιώς ο ένας θα πηγαίνει μέσα, ο άλλος έξω δεν θα γίνεται καθόλου. Και αυτό που είπα για το συγκεκριμένο παράδειγμα εδώ είναι το εξής. Αν δούμε εδώ στη διαφάνεια. Είπα ότι επειδή η τροχή, εδώ βλέπουμε την τρίτη φωτογραφία, επειδή η τροχή μπήκαν στο πρώτο και στο πέμπτο, που είναι μόνες θέσεις, ενώ ο κινητήρας μπήκε στο δεύτερο, εδώ, αυτό σημαίνει ότι η τροχή κινούνται ανάποδα με τον κινητήρα. Και ταυτόχρονα, επειδή ο κινητήρας είναι πάνω σε μικρό γρανάζι και η τροχή σε μεγάλα, κινείται και πιο αργά τώρα. Και πιο αργά κινείται και με αντίθετη φορά από τη φορά του κινητήρα κινείται. Όλο αυτό θα μπορούσε να μην ισχύει. Θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει τελείως διαφορετικό. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει ίδια γρανάζια παντού και τα 5 να είναι ίδια, ώστε να μην αλλάξουμε τη ταχύτητα. Όσοι δίνει ο κινητήρας, τόσοι να παίρνουν η τροχή. Και το δεύτερο είναι ότι θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει τον κινητήρα στο μεσαίο γρανάζι, στο μεσαίο, πρώτο, πέμπτο η τροχή και στο τρίτο ο κινητήρας, ώστε να μην αλλάξει ούτε και η φορά. Θα μπορούσαμε δηλαδή να είχαμε κάνει το γρανάζωμα λίγο διαφορετικό, βάζοντας αυτό τον άξονα το μαύρο στο μεσαίο γρανάζι και 5 ίδια γρανάζια με λίγο μεγαλύτερη μπάρα και θα γινόταν μια κίνηση που θα μεταδόταν σε 2 τροχούς χωρίς να επηρεάσει τίποτα. Δεν θα επηρέαζε ούτε τη φορά, ούτε τη δύναμη. Τώρα, με το γρανάζωμα που κάναμε, επηρεάσαμε και τη φορά και τη δύναμη. Λόγω επιλογής γραναζιών και θέσεων. Καθαρά.
Εσείς θα μπορούσατε να το είχατε σχεδιάσει τελείως διαφορετικά. Βάζοντας μια μπάρα 2 θέσεις μακριά ή 4, θέσεις πιο μακριά μπαρά, ώστε να απλωθούν περισσότερο τροχή και να χωρέσουν να μπουν εδώ στη μέση, αντί για μικρά. Και γινόταν 5 ίδια γρανάζια στη σειρά. Ένα τροχό. Στο τέλος των 5 γραναζιών. Όχι, δεν θα πολλαπλασιαζόταν αν ήταν τα ίδια γρανάζια. Θα έπρεπε να είναι ολοένα και μικρότερα γρανάζια. Θα έπρεπε να ξεκινούσαμε από ένα πολύ μεγάλο γρανάζι και να βάλουμε πιο μικρό, πιο μικρό, πιο μικρό και πιο μικρό. Αν δηλαδή πάρετε, να σας εξηγήσω, την πρώτη διαφάνεια, αποδείξαμε όλα τα γρανάζια. Αυτή. Βάλετε στον κινητήρα αυτό. Μετά του βάλετε πάνω αυτό. Μετά του βάλετε πάνω αυτό. Μετά αυτό. Ξέρω, μετά αυτό και αυτό. Μπορεί να γίνει επί 100 η κίνηση του κινητήρα. Δηλαδή, αν κάτσετε και πολλαπλασιάσετε μετά τους λόγους που βγαίνουν όλους αυτούς, θα εκατονταπλασιαστεί η ταχύτητα του κινητήρα, ας πούμε. Δεν θα το προλάβει το ρομπότ. Έτσι, θα φύγει σφαίρα. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να κάνεις ένα τεράστιο γρανάζωμα, να πηγαίνεις ολοένα και πιο κάτω. Αν βάλεις από αυτό κατευθείαν το μικρό, δηλαδή βάλεις το μεγάλο γρανάζι και πάνω του το μικρό, δεν κάνεις πολλά πράγματα. Ένα λόγο έχεις. 40 προς 8. Αν βάλεις όμως 40 προς 36 και μετά 36 προς 24, 24 προς 20, 20 προς 16, 16 προς 14 κλπ. Και φτάσεις μέχρι το 8, γίνεται ένα τεράστιο πράγμα αυτό. Έτσι. Και πετυχαίνεις ουσιαστικά το maximum που μπορείς να πάρεις. Αλλά πρακτικά είναι ανέφικτο γιατί δεν μπορεί να το οδηγήσει το ρομπότ μετά. Γίνεται... ναι, μόνο άμα είναι για ευθείες. Έχουμε καμιά ομάδα που ολοκλήρωσε. Εδώ στους εξαποστάσεως μπορούμε να ξέρουμε από τα που το παλεύουν εξαποστάσεως εάν έχουν καταφέρει το 4x4 ή το προηγούμενο. Τα βάλαμε, δουλέψανε. Η Σύρος το γρανάζωμα το επί 3 το έχει κάνει. Το 4x4 έχει γίνει. Ποιο? Ναι. Για να το δούμε αυτό. Ναι, γιατί θυμάσαι που λέγαμε για αυτό το πριν. Ναι, εδώ πέρα. Για αυτό το κουμπί στην άκρη. Εγώ, τις τροφές απότομες δεν κάνει. Δεν έχει διαφορετικό όπως τα αυτοκίνητα. Στις απότομες τροφές, ναι. Αυτό το οποίο συμβαίνει στις απότομες τροφές είναι ότι επειδή προσπαθεί να κάνει η απότομη στροφή, δηλαδή να γυρίσει πιο γρήγορα και ο ένας τροχός, αυτός που κάνει την κλειστή στροφή γυρνάει πιο γρήγορα και ο ανοιχτός παίρνει μεγαλύτερο ζόρι, αρχίζουν να πηδάνε τα γρανάζια. Όπως λέει ο Δημήτρης που γνωρίζει τα κατασκευαστικά των αυτοκινήτων, τη μηχανική πολύ καλύτερα από μένα, θα χρειαζόταν ένα διαφορικό μεταξύ των δύο αξώνων, δηλαδή οι δεξιές ρόδες από τις αριστερές, θα έπρεπε να είναι ένα διαφορικό μεταξύ τους, ώστε να μπορούν να κινούνται με διαφορετική αναλογία εκεί στις στροφές. Αυτά είναι κατασκευαστικά. Όσοι ξέρουν από αυτοκίνητα, ξέρουν ακριβώς τι εννοεί ο Δημήτρης. Απάντηση δεν πήρα όσον αφορά τα 4x4. Προφανώς οι ομάδες το παλεύουν ακόμα, φαντάζομαι, για να κάνουν το 4x4. Για να το γράψουμε στο chat.
Κάθε Ολυμπιάδα ρομποτικής έχει και κάθε challenge που βγαίνει έχει και κατασκευαστικό αλλά και προγραμματιστικό κομμάτι δύσκολο. Δηλαδή φροντίζουν οι πίστες να έχουν και κατασκευαστικές δυσκολίες και προγραμματιστικές. Άρα μια ομάδα μαθητών και προπονητή η οποία είναι άσοι στον προγραμματισμό μόνο αλλά δεν ξέρουν κατασκευαστικά tips, δύσκολα μπορούν να διακριθούν στην Ολυμπιάδα. Χρειάζεται να είσαι δυνατός και στην κατασκευή, να ξέρεις τα βασικά. Και όταν λέω βασικά, τα γρανάζια είναι βασικά. Δεν είναι από αυτά που θα χαρακτηρίζαμε για προχωρημένες θέματα. Δεν νοείται κάποιος δηλαδή να μην μπορεί να βάλει ένα γρανάζι πάνω στο ρομπότ του και να επηρεάσει κάποια πράγματα. Επίσης, δαγκάνα χωρίς γρανάζι δεν μπορεί να φτιάξεις. Αν δεν ξέρεις να βάλεις κάποια γρανάζια να κινούνται αντιδιαμετρικά, δεν μπορείς να φτιάξεις μία δαγκάνα. Ο λόγος για δαγκάνες να πούμε ότι για να φτιάξεις μία δαγκάνα βάζεις ένα γρανάζωμα με κάποιον αριθμό γραναζιών, στον οποίο βάζεις το ένα μισό της δαγκάνας να κινείται δεξιόστροφα και δηλαδή αν κάνεις μία συστοιχεία με γρανάζια, δεν θα βάλεις και τα δύο κομμάτια της δαγκάνας σε ίδια γρανάζια, γιατί δεν θα ανοίγουν και δεν θα κλείνουν, δεν θα κάνουν αντίθετη κίνηση. Για να κάνεις αυτή η δαγκάνα θα πρέπει να βάλεις το ένα κομμάτι, το ένα μισό της δαγκάνας σε ένα γρανάζι που κινείται δεξιόστροφα και το άλλο σε ένα γρανάζι που κινείται αριστερόστροφα. Δηλαδή σε ζυγό γρανάζι το ένα και σε μονό γρανάζι το άλλο, ώστε να ανοίξουν σωστά καθώς ο κινητήρας γυρνάει. Δίνει ο κινητήρας την κίνηση στο γρανάζωμα και βάζει τα πόδια της δαγκάνας στα κατάλληλα γρανάζια ώστε να ανοίγουν μαζί και να κλείνουν μαζί. Και έτσι μπορείς να φτιάξεις μια εύκολη δαγκάνα, απλή, που με την κίνηση ενός κινητήρα και ένα απλό γρανάζι κλείνει και ανοίγει. Ναι, το λόγο έχει ο κ. Κλαβογέννης πάλι. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτή είναι η δραστηριότητά μας για σήμερα. Δεν θα ασχοληθούμε με διαφορετικό. Ο σκοπός ήταν να έχετε μία πρώτη επαφή με τα gears, με τα γρανάζια. Φυσικά από το ίντερνετ μπορούμε να βρούμε πολλές ιδέες και πολλές διαφορετικές λύσεις με γρανάζια. Όπως είπε ο Δημήτρης, οι δαγκάνες είναι ένα στοιχείο το οποίο μας ενδιαφέρει γιατί σχεδόν σε όλους τους διαγωνισμούς είναι απαραίτητες. Έχουμε άλλο ένα μάθημα μαζί, άλλη μια εβδομάδα με εσάς και ουσιαστικά θα κλείσουμε το πρόγραμμά μας. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε λίγο πιο προχωρημένες τεχνικές προγραμματισμού και θα κάνουμε και ένα challenge λίγο πιο σύνθετο, το οποίο θα θέλει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Τελειώνοντας με αυτό, όσοι ουσιαστικά θέλουν να συνεχίσουν για να συμμετέσχουν στο διαγωνισμό, θα κάνουμε και ένα 2 ώρα για προχωρημένους και με τα θέματα λίγο να είναι προς το κομμάτι του διαγωνισμού. Δηλαδή θα δούμε πώς φτιάχνουμε μια δαγκάνα που χρειάζεται σίγουρα για το Λύκειο. Μπορούμε να κάνουμε κάποιες αλλαγές στο kit μας, στο ρομποτάκι μας, για να είναι ίσως πιο ψηλό, ανάλογα με το τι χρειαζόμαστε, θα τα δούμε λίγο αυτά. Και θα δείξουμε και λίγο πιο πάλι κάποια στοιχεία για τον προγραμματισμό, δηλαδή σε αυτές τις 2 συναντήσεις, για να ολοκληρώσουμε εκεί. Όσοι λοιπόν θα θέλατε να δείτε και το τμήμα των προχωρημένων, καλό είναι να μου στείλετε ένα email σε αυτό που σας στέλνω, να έχουμε ή στο ΣΕΚ, για να ξέρουμε ποιοι ενδιαφέρεστε, για να κανονίσουμε και το τμήμα. Λοιπόν, κύριε Δανελάκη, έχουμε κάτι άλλο για σήμερα? Λίγο μας αυτό.
Δεν έχουμε κάτι άλλο. Ουσιαστικά με εσάς που είμαστε εξ αποστάσεως, νομίζω ότι ολοκληρώνουμε το κομμάτι αυτό. Σήμερα έχουμε και λίγο νωρίτερα, 5 λεπτουδάκια, κερδίσαμε χρόνο. Θα σας αφήσουμε λοιπόν, καλή ξεκούραση και ραντεβού την επόμενη Τρίτη, πάλι στις 5 η ώρα. Εκτός και αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, οπότε περιμένουμε. Να είστε καλά. Ναι. Όπως είπε λοιπόν και ο Δημήτρης, την άλλη Τρίτη θα είναι ένα σενάριο που θα έχει και μια συγκεκριμένη κατασκευή πάνω στην πίστα, κάτι που θυμίζει λαβύρινθο. Θα έχει κάποιο ολοκληρωμένο σενάριο το ρομπότ που πρέπει να εκτελέσει και άρα θα πρέπει να φέρουμε το ρομπότ στα μέτρα μας, δηλαδή να το φτιάξουμε έτσι ώστε να μας βολεύει. Το βασικό ρομπότ θα ξεκινήσουμε πάλι, δηλαδή την άλλη Τρίτη θα φροντίσουμε και εδώ όλες οι ομάδες διαζώσης, αλλά και εσείς εξ αποστάσεως θα πρέπει, θεωρώ, να έχετε ξανά φτιάξει το ρομπότ όπως ήταν, δηλαδή με τους βασικούς κινητήρες μόνο πάνω και χωρίς αισθητήρες καθόλου. Αισθητήρα κανένα δεν χρειάζεται να έχει, όπως είναι ουσιαστικά οι οδηγίες που σας είχαμε δώσει στο πρώτο μάθημα. Κάνετε το Quick Start, αυτό όπως λέγεται το ρομπότ, το Express Bot. Αυτό το Express Bot θα χρειαστούμε στο επόμενο μάθημα. Θα κάνουμε 1-2 προπαρασκευαστικά βήματα, δηλαδή κομμάτια που θα τα χρειαστείτε μετά, στην αρχή, και μετά τη δεύτερη ώρα θα υπάρχει ουσιαστικά η σύνθεση όλων αυτών που θα κάνετε την πρώτη ώρα, για να καταφέρετε να ξεπεράσετε το εμπόδιο της πίστας. Αυτό θα είναι για την επόμενη φορά. Όσοι είναι εξ αποστάσεως φυσικά, θα φροντίσουν να φτιάξουμε ένα μικρό σχεδιαγραμματάκι του τι θα πρέπει να έχουν κοντά τους, αν θέλουν και αυτοί να παίξουν με πίστα. Αλλιώς απλά θα πρέπει να φτιάξουν το πρόγραμμα και να το εκτελούν σε κάποιο τυχαίο τραπέζι με εμπόδιο. Προσπαθήσουμε να το προετοιμάσουμε καλά, ώστε να έρθετε προετοιμασμένοι στην άλλη συνάντηση και να μπορείτε να το παρακολουθήσετε και να το ευχαριστηθείτε. Αυτά και από μένα. Καλό βράδυ.